Ιωάννη από το όρος μεταμορφώσεων. Γύρω από τους υπόλοιπους μαθητές είχε συγκεντρωθεί πολύ πλήθος λαού. Προχωρεί τότε ένας δυστυχισμένος πατέρας να ζήσει μπροστά στον Κύριον και με πόνο ψυχή του λέει, «Κύριε, δείξε έλεος και σπλαχνία στο παιδί μου». Συλληνιάζεται και υποφέρει, κινδυνεύει αφάνταστα. Το πονηρό δαιμόνιο που τον βασανίζει πολλές φορές το ρίχνει και στη φωτιά και στο νερό για να το θανατώσει. Το έφερε προηγουμένως στους μαθητές σου για να το ελευθερώσουν από το πονηρό δαιμόνιο, αλλά δεν μπόρεσαν να το θεραπεύσουν. Από την παράκληση αυτή ο Κύριος πήρε αφορμή για να ελέγξει την αχαρακτήριστη συμπεριφορά των ανθρώπων της εποχής εκείνη. Ω γενεά που τόσο θαύματα είδες και όμως παραμένεις ακόμη άπιστη. Ω γενεά που είσαι διεστραβένη από την κακία και την πονηρία σου. Έως πότε θα είμαι μαζί σας, έως πότε θα σας ανέχομαι. Φέρτε το άρρωστο παιδί εδώ σε μένα. Αμέσως έφεραν το παιδί μπροστά στο σωτήρα. Τότε ο Κύριος με τη Θεία του εξουσία και με το δυναμία διέταξε επιθυμητικά το πονηρό πνεύμα να φύγει από το δυστυχισμένο εκείνο πλάσμα. Στο θείο πρόσταγμά του το δαιμόνιο έφυγε αμέσως και το παιδί τελείως θεραπευμένο και ελευθερωμένο από το πονηρό πνεύμα παραδόθηκε από τον φιλάνθρωπο Κύριο στον πατέρα του. Τότε πλησίασαν ιδιαίτερως οι μαθητές των Κύριων και με πολύ ενδιαφέρον τον ρώτησαν, «Αφού διδάσκαλε μας έχεις δώσει την εξουσία να βγάζουμε και εμείς πονηρά πνεύματα, γιατί δεν μπορέσαμε να βγάζουμε και το δαιμόνιο αυτό?» Εύλογη η απορία τους και δικαιολογημένη η ερώτησή τους, αλλά και πολύ διδακτική η απάντηση του Κυρίου. Δεν μπορέσατε θέλει στους μαθητές σας να κάνετε, διότι δεν έχετε αρκετή πίστη, σας λείπει η πίστη, διότι σας βεβαιώνω, εάν έχετε τόση πίστη όσο είναι ο μικρός χώρος του συναφιού, αλλά η πίστη θερμή και δυνατή σαν το σπόρο του συναφιού, θα πείτε στο βουνό αυτό, φύγε από εδώ και πήγαινε εκεί, και το βουνό θα μετακινηθεί, και όχι μόνο αυτό θα κάνετε, αλλά τίποτε δεν θα σας είναι αδυνατό. Επιπλέον αυτό είναι ειδικά το γένος των δαιμονίων, δεν βγαίνει από τον άνθρωπο παρά μόνο με θερμή προσευχή και νηστεία. Έπειτα από το θαύμα αυτό, ο Κύριος έφυγε μαζί με τους μαθητές του από το μέρος εκείνος και προχώρησε στη Γαλλία. Τότε βρήκε την ευκαιρία και τους είπε για τρίτη φορά ότι επρόκειτο να παραδοθεί στους αμαρτωλούς και άφεσους ανθρώπους, οι οποίοι θα τον θανατώσουν. Αυτός όμως ο θάνατος και ο αιώνιος βασιλιάς την τρίτη ημέρα μετά τον θάνατό του θα αναστηθεί. Από τα λόγια του Κυρίου που ακούσαμε σήμερα, ας προσέξουμε περισσότερο εκείνα που τους είπε στους Αγίους μαθητές του σχετικά με την απαλλαγή από την κυριαρχία των πονηρών πνευμάτων, εν προσευχή και νηστεία. Η θερμή προσευχή όταν μάλιστα συνοδεύεται με νηστεία από τα δύναμη εκπληκτική, με την οποία κατορθώνονται θαυμαστά αποτελέσματα. Έχουμε και εμείς ποικίλες ανάγκες, δεχόμαστε και εμείς τις εμπόδους και τις προσβολές του πονηρού, που ζητάει να μας ρίξει στο πύρι της αμαρτίας και του αιωνίου θανάτου. Πώς θα το αποκρούσουμε, πώς θα το κατανικήσουμε, εν προσευχή και νηστεία, με εκτενή προσευχή και με πίστη, με νηστεία ανάλογα βέβαια, με τις δυνάμεις μας, όταν εμείς χρησιμοποιούμε τα δύο αυτά πνευματικά όπλα κατά του πονηρού. Η χάρη του Θεού θα έρχεται πλούσια, με αυτή θα κατανικιέται ο εχθρός. Οι πειρασμοί θα φεύγουν και εμείς θα έχουμε νέες αφορμές για να δοξάζουμε και να ευλογούμε τον φιλάνθρωπο και πανάγαθον Κύριον. Με τα πόδια.